για προσγείωση παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο Ηράκλειο. Σας παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας με τις ζώνες ασφαλείας δεμένες μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένταξη προς δεχτείτε. Πριν την αποβίβασή σας, ανοίξτε τα ντουλάπια με προσοχή για να μην πέσουν τυχόν αντικείμενα και επιπλέον ελέγξτε τα ντουλάπια και τις τσέπες των καθισμάτων για ξεχασμένα είδη. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι για την ενοικίαση αυτοκινήτου η Aegean σε συνεργασία με τη Hertz, επιπλέον των ειδικών τιμών ενοικίασης, προσφέρουν έως και 1000 μίλια επιβράβευσης για τα μέλη του προγράμματος Miles & Bonus, καθώς και δωρεάν αναβάθμιση κατηγορίας αυτοκινήτου για τα χρυσά μέλη. Εκ μέρους του κυβερνήτη και του πληρώματος, σας ευχαριστούμε που πετάξατε με την Aegean μέλους Star Alliance και σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο μεσημέρι. Γεια σας και καλή διαμονή. Ladies and gentlemen, welcome to Iraklio. Please keep your seatbelts fastened until the silver signs has been switched off. Before leaving the aircraft, open the bins carefully as if objects might fall. Moreover, please remember to check the storage bins as if pockets for your personal items or valuables. We'd like to inform you that Aegean, in cooperation with Hertz, offers special rates for car rentals up to 1,000 hour miles for the members of the Miles & Bonus program and free car upgrades for Gold Card members. On behalf of the commander and the crew, we would like to take this opportunity to thank you for flying with Aegean, a member of Star Alliance. Wish you a pleasant afternoon. Goodbye and enjoy your stay.